Και ο Τσίπρας τι δυνατότητες έχει? Αν μεν κάνει τούμπα, θα γίνει Σαμαράς, κλητήρας της Μέρκελ. Αν κάνει το σκληρό, θα βγάλει την Ελλάδα από το ευρώ. Και θα έρθει εδώ να ζητάει δημοψηφίσματα και να κάνει καμπάνιες όπως ο Γιωργάκης. Τις βλακίες του Γιωργάκη θα κάνει. Θα ζητάει δημοψήφισμα και θα κάνει καμπάνια κατά της Ευρώπης. Εσείς προεξοφλείτε δηλαδή ότι ο ελληνικός λαός θα ζητήσει να βγούμε εκτός ευρώ, αν γίνει δημοψήφισμα? Πολλοί Έλληνες ηλιθίως θεωρούν ότι το ευρώ φταίει που φτωχεύσαμε και όχι ο Καραμανλής, ο Σιμίτης, ο Μητσοτάκης, ο Παπανδρέου. Βρίζεται τη Μέρκελ από το πρωί μέχρι το βράδυ και έχει στο μυαλό κάποιων αμορφώτων κυρίως Ελλήνων. Έχει περάσει άποψη ότι οι Γερμανοί ήρθαν να μας πάρουν τα πετρέλαια, τα λεφτά, τα ασημικά και ότι οι Έλληνες πολιτικοί δεν φταίνε καθόλου. Την καμπάνια των δημοσιογράφων που βρίζουν την Μέρκελ την στηρίζουν οι τέως πρωθυπουργοί γιατί έπρεπε να είναι φυλακή.